Στο κανάλι σου πάρε κοντά. Μάλιστα πρέπει και είναι. Αν κάνει δεν είναι σαν ξέρεις, προβάζει εμένες και περνοδάς. Μάλλον δεν είναι και μπαίνουν καλά. Εμείς σχολιάζουμε αλλά καθημερινά αφήρεμα. Εντάξει, είπα από πετεμίστη. Είπα εγώ για πάνω. Γύρισε από ένα σου γύρισε από πάνω. Σκάτσω. Σου μιλά. Εδώ θα άλλο και παραθέσει ψάχνω βλέπω. Εδώ έχει μείνει βλέπω για θέλω. Παίρνε και τον τρίτο. Θα στο χάρηκα. Θα πέσει. Δεν μπορεί να πω στο πέσει να δεν το ξαναπάρω. Πάρες μόλι. Όχι. Για να μην Τώρα ψάχνεις βλέπω, έχω τρίξει. άρχισε πήρε κάποιος. Εγώ δεν πάω να μην θέλω να το φτιάχνω. Ο άλλος ακόμη τον πόντο, ο άλλος που δεν τα απαντήσει. Ρε παλικάρι εδώ πέρα παίζεις.